Ακόμα και αν δεν έχεις ξαναζωγραφίσει ποτέ σου το συγκεκριμένο σχέδιο, θα μπορέσεις να το κάνεις με μεγάλη επιτυχία. Πάρε ένα μαύρο μαρκαδοράκι και ξεκίνα να δημιουργείς αυτές τις σχηματιστές γραμμές που ενώνονται στο κέντρο του τετραδίου. Έπειτα γέμισέ το με καμπύλες. Ο ένας διάδρομος έχει τις καμπύλες προς τα μέσα και ο άλλος προς τα έξω. Έπειτα κάνε αυτά τα ζευγαράκια με τα χρώματα, μία σκούρη και μία ανοιχτή απόχρωση. Την ανοιχτή τη βάζω σε όλη τη λωρίδα μου, ενώ τη σκούρη τη βάζω περιμετρικά. Αφού γεμίσω όλες τις λωριδούλες μου, παίρνω ένα λευκό τζέλιρον και βάζω αυτές τις λευκές λεπτομέρειες. Και ξαφνικά το σχέδιό μου κάνει pop-up. Κοίτα πόσο όμορφο και πόσο εύκολο ήταν. Είμαι σίγουρη ότι μπορείτε να το καταφέρετε όλοι σας και ελπίζω να το δοκιμάσετε και να χαλαρώσετε παρέα του. Το Art Therapy βοηθάει πάρα πολύ στην αποσυμφόρηση του άγχους και του στρες.